Γελάστηκα. Αν ίσως δεν ήσουν έτσι φαντασμένοι, δεν θα το σήμωνες στον Κάραλη στο πανηγύρι. Ποτέ δεν θα τον άφηνες να ανέβει και η σκάλα του σπιτιού σου. Ποτέ, ποτέ, ποτέ δεν θα καταδεχόσουν χρήματα να δανειστείς από εκείνον. Χρήματα. Ποιος σου τα είπε αυτά? Ναι, λοιπόν, χρήματα. Μου χρειάστηκαν. Φτώχεια τριγύρω μου και ορφάνια. Καθώς τα δικά μου σώθηκαν, ναι, λοιπόν, πήρα χρήματα από τον Κάραλη. Από ποιον θα τα έπαιρνα? Από τους φιχτοχέριδες και από τους συμβουλάτορες του γλυκού νερού. Μίλησε στο πανηγύρι. Δεύτερο λόγο δεν πρόσμενε. Ξέρεις γιατί σε χόρεψε ο Κάραλης? Για να προσβάλλει εμένα. Ξέρεις γιατί σε προσκάλεσε στο γάμο του? Για να προσβάλλει τον άντρα σου. Ξέρεις γιατί σου δάνεισε τα μετρητά? Για να σε μουτσουρώσει. Και εσύ, κοντεύω να πιστέψω πως ετοιμάζεσαι να το δείξεις και αύριο στο γάμο του. Με κάλεσε. Και εγώ θα πάω. Το ξέρω. Χιλιάδες από τον Πετροφλώρη και δεν θα τους ήταν βολετό να σε κάνουν ταπεινή και γνωστική. Γιατί είσαι φαντασμένη και ακυβέρνητη. Ας είναι καλά η κυβερνήτρια. Η αλάθευτη καρδιά μου. Μια είναι η κυβερνήτρα σου. Η ομορφιά σου. Ο Κάραλης. Μακάρι να σου με σκοτώ. Αύριο στεφανώνεται. Φτάνει να το ζητήσει και κουμπάρα του θα γίνει. Όχι κουμπάρα του μονάχα, μα και σκουπίδι του. Μπορείτε κάτι χειρότερο. Για το Θεό μας τώρα, σώπα. Μη τον ακούς, κυρίουλα μου Χριστόγεννη, μη τον ακούς. Και φαντασμένη και μάταιη και άπονη και σπάταλη είσαι. Θα ρίξεις πως δεν τα ξέρω. Από τα σεντούκια σου και από τα κελάγια σου, μετρητά, φορέματα, πανιά, φαγόσιμα. Από το λάδι της χρονιάς έως τα σημικά. Στον ένα και στον άλλο τα μοιράζεις για να χαίρεσαι εγκόμια και να φορταίνεις με κολακέματα. Να δούμε τι θα πει για αυτά ο Πέτρος Φλόρης. Ο Πέτρος ο Φλόρης δεν είναι ο Πάνος Στράτας. Συμφωνώ με σε αυτό. Δεν μοιάζουμε. Γι' αυτό δεν θα κάτσει να σε ακούσει με τη δική μου υπομονή. Δεν έχω το δικαίωμα, μήτε και τη δύναμη να σε αγγίξω. Μα πίστεψέ με, δεν γλιτώνεις από τα χέρια του Πέτρου Φλόρη. Είσαι σενόμυαλος Πάνο Στράτα. Κανείς δεν θα μ' αγγίξει. Του Πέτρου του Φλόρη τ' άγγιγμα. Καηδεμά και φιλή θα είναι, σαν πάντα. Όχι. Δεν τον εγνώρισες τον Πέτρο Φλόρη για να μιλάς καθώς μιλάς. Και δεν τον εγνώρισες γιατί δεν τον αγάπησες. Καρδιά και αγάπη εσύ. Ξεμιαλίστρα είσαι, μα πιο πολύ ξεμιαλισμένη. Έξω από το σπίτι μου. Δικό σου δεν είναι αυτό το σπίτι και κανένα σπίτι. Το σπίτι του άντρα σου κοιτά να το ρημάξεις και να τον τροπιάσεις. Και το σπίτι του πατέρα σου σε έδιωξε και σε καταράστηκε. Ο δρόμος! Να το σπίτι το δικό σου! Έξω από το σπίτι μου σου είπα. Αυτός που εμένα θα λογαριαστεί είμαι εγώ ίδια. Και χωρίς από εσάς και από σένα και από τον Πέτρο Φλόρη, αφού και αυτό γεννεύεις να το μάθεις, ένας λάκκος. Για να με φτάσετε θα πρέπει να το περάσετε. Αυτό δεν σου το μπορείς. Ο μικρός και ο τυποτένιος. Έξω από το σπίτι μου σου είπα. Ούτε ο Πέτρος ο Φλόρης. Ο άξιος και ο δυνατός. Κανείς δεν θα μ' αγγίξει. Να τα πεις αυτά του Πέτρου Φλόρη τώρα γρήγορα που θα γυρίσει. Και τώρα που θα γυρίσει, γρήγορα ή αργά, από το χέρι μου το αντίγορο θα πάρει. Θες δεν θες. Θέλει δεν θέλει. Τώρα σας άρεσε μας τώρα, κάθισε να κάνουμε κουβέντα. Στα ανάθεμα. Στα ανάθεμα. Σου στήγησε το σπίτι, Πέτρο Φλόρη, ο δαίμονας! Ο δαίμονας!
μια φορά ο δεντροκαλής μας αφάνισε. Σήκασε καημένε, μην τα βλέπεις έτσι. Δεν είναι τόπος ετούτος. Κάποιος μας εστίχιωσε. Κανείς δεν παίρνει το δίκιο μου, ούτε κι εσύ. Φως μου ρίχνεις. Γίνεις οδηγητής, ύστερα δειλιάζεις κι εσύ. Θέλω να τα διορθώνω τα πράγματα. Τι μου τα έγραφες, τι μου τα έλεγες. Τι με έφερνες εδώ, γιατί δεν μ' άφηνες να μην ξέρω τίποτε. Να με δείχνουν όλοι και να μην το υποψιάζουν. Γιατί! Μπορεί να φταίξα εγώ. Κανείς δεν φταίει. Έχεις πως από το γράμμα σου μονάχα. Θα αποστολείς ο Σάββας ανήβερε ένα βράδυ στο λιμάνι εκεί. Πρώτος λόγος του. Χαιρετίσματα από τη γυναίκα σου. Ήταν στο πανηγύρι του μοναστηριού. Χόρεψε με τον Κάραλ. Ακόμα και μετρητά. Από ποιον? Τον Κάραλ. Χθες το βράδυ, μόλις βγήκα από τη βάρκα, να σου ο Κάραλης. Κι εγώ που πάντα του γύριζα την πλάτη, του μίλησα. Του ευχήθηκα για το γάμο του. Αλήθεια, έξαφνα το κάνω. Έχουμε μαζί κάτι δοσοληψίες. Α, μικρά πράγματα μου αποκρίνεται. Μη στεναχωριέσαι, το ξεπληρώνεις, το χρέος σου με την ησυχία σου. Όχι. Τώρα θα σου το ξεπληρώσω. Πόσα? 2 εκατοστάρια. Να και το χαρτί. Βγάζει από τον κόρφο του το χαρτί. Χρεωστικό. Υπογραμμένο με το χέρι της. Με το χέρι της Τρισέβγαινης. Της ίδιας. Μέτρησα τα 2 τα εκατοστάρικα. Ύστερα, κι εγώ δεν ξέρω πώς μου ήρθε. Του μέτρησε ένα χτύπο κατά κέφαλο. Μου έπεσε μου γκρίζοντας. Θα δεις πλατής ο αλητήριος. Και δεν γνωρίζω αν ξανασηκώθηκε από εκεί. Του τράβηξε κάτω από το σπίτι. Ξαφνίστηκε. Χύθηκε, μ' αγκάλιασε. Με έσπρωξα και άρχισα να της μιλώ με κάποια λόγια πιο σκληρά και από το χτύπο που σακάτηξαν τον Κάραλη. Ύστερα φωνάξε μπροστά μου. Ψέματα μου είπε. Ψέματα με κατατρέχουν. Ψέματα ο Κάραλης. Ψέματα ο Σάββας Αποστολής. Ψέματα ο Πάνος Στράτας. Ψέματα μου αποκρίνονταν όλοι. Είναι οχτροί μου και μου θέλουν το δικό μου. Δεν πήγε στο πανηγύρι. Όχι, δεν πήγε. Δεν χόρεψες με τον Κάραλη. Όχι, δεν χόρεψε. Δεν είσαι εσύ που δανείστηκες από τον Κάραλη με τριτά. Όχι. Βρε θα με γελάσει εμένα ο Πάνος Στράτας. Βρε δεν είναι αυτή η υπογραφή σου. Και της βάζω το χαρτί στα μάτια. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα μέσα μου μια ανατριχύλα. Ίσως. Όχι. Δεν τρέπομαι να σου το πω. Το ανατρίχιασμα ήταν από φόβο. Σαν να με πασπάτευε ένας βρικόλακας. Τα βάζει κανείς με τον άνθρωπο. Τα βάζει με τα φύρια. Με τα εξωτικά δεν τα βάζει. Τότε πήρα την απόφαση. Θα έφευγα. Μακριά από το στοιχειωμένο σπίτι. Από το στοιχειωμένο το φιλικό. Μακριά στα πέλατα. Στα μεγάλα ταξίδια τα γύριστα. Ναι, γύρισε στο καράβι σου μια ραχύτερα. Να ξεφύγω σαν ληστής. Προτού να ξημερώσει. Να μην το πάρει μυρουδιά η χώρα. Μην έρθουνε και μου βουήξουνε στα αυτιά. Ξέρω κι εγώ. Κάτι πιο τρομερό που δεν το βάζω ενός μου ακόμα. Έπρεπε να πάρω την βαλίτσα μου. Με τράβησε κάτω το σπίτι. Μήτε που της μίλησα. Μα με κατάλαβε, με μοιάζει. Πού πας? Δεν θα φύγεις. Δεν θα φύγεις, ούριαζε. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα πως ένα φίδι με κουλούριαζε. Κι ύστερα ακολούθησε το ξεφωνητό και σπάραζε. Μη μου φύγεις. Μη μου φύγεις. Θα γίνει μεγάλο κακό. Μεγάλο κακό. Ας γίνει ό,τι γίνει. Φωτιά με έκαψε, φωτιά να την κάψει. Έρχεσαι στο μοναστήρι. Βοήθεια! Βοήθεια! Τι τρέχει? Πώς μου σκύνεται και τραβάει από εκεί. Βοήθεια φωνάζει. Άρχισε το σκούξιμο, πως την παράτησα και πως έφυγα για πάντα. Για να την ελυπηθεί ο κόσμος και να μου σταθεί. Για να μου σταθεί εμπόδιο να μην φύγω. Όλο τον καταφρονεί τον κόσμο και όλο μες στον κόσμο καθρεφτίζεται. Στο δαίμονα! Στο δαίμονα! Στο σπίτι! Στο σπίτι, Πετροφλόρη! Για το Θεό! Στο σπίτι! Τι είναι, για το Θεό τι έτρεξε. Γυναίκα, πόρνη τίγρη βρικόλακας. Ό,τι κι αν είναι, δεν μου γλιτώνει! Βοήθεια! Η Τρισέβγαινη πεθαίνει! Ήπια φαρμάκι! Ήπια φαρμάκι! Το γιατρό! Γρήγορα, Πετροφλόρη!
Στήρι, πέρασε η ώρα. Τη βάρκα μου. Μέρα σαν τη σημερινή δεν θα βρούμε καλύτερη. Πρέπει να το ειδείς με τα μάτια σου το χωράφι. Η κυρά εδώ που τα φροντίζει όλα συμφωνία να κλείσει με τους εργάτες. Άλλο είμαι εγώ κι άλλο το λόγο σας. Γυρίζετε το απόγευμα, τρώτε ό,τι βρεθεί στην καλύβα. Μιλημένα πια, δεν θα τα ξαναπούμε. Κρύο κάνει κάπως. Είναι ζεστή η καλύβα. Φωτιά, με τη βάρκα θα πάμε. Η θάλασσα ήσυχη. Δεν τρογαλί μου, και εσύ κυρά, να μας συμπαθάτε που σας κόβουμε τον δρόμο. Άλλωστε βαριά το παιδί σας. Ποιο παιδί μας? Η Τρισέβγαινη. Η Τρισέβγαινη. Δεν έχουμε κανένα παιδί. Μη χασομεράτε, ο Βαρκάρης δεν προσμένει. Άκουσέ μας, καπετάνι Πετρογαλίου. Φαρμακώθηκε τη γατέρα σου Τρισέβγαινη. Τώρα είδα τον άντρα της να τραβάει κατά το μοναστήρι με μια βάρκα. Τι μας ψέλνετε! Η Τρισέβγαινη πεθαίνει. Και κανείς δικός σου δεν βρίσκεται κοντά της. Μήτε άντρας, μήτε πατέρας. Ω Χριστέ μου. Να μην είχα γεννηθεί, Χριστέ μου. Πεθαίνει η γυναίκα. Πεθαίνει. Χριστιανέ μου, είσαι με τα καλά σου. Τα λόγια του κόσμου θα ξεσυναριστείς. Σου λένε πως ο άντρας της πάει καρίσιμα για το μοναστήρι. Ο άντρας της. Ο Πέτρος Φλόρης. Ο ψαροπερήφανος και ασυνείδητος. Έχουμε τίποτα να μοιράσουμε με αυτό, ναι. Με το σπίτι του, με τη γυναίκα του. Ξέρουμε τίποτα. Μας ρωτήσανε σε τίποτα. Έχουμε κανένα παιδί. Ψεύτες έχουμε και θεοπαίχτες. Την κλωστή την κόψαμε. Μη σε νοιάζει τίποτα. Και οι βριστάδες και οι συκοφάντες. Σύρτε στο καλό γειτόνισσες. Είχα μια φορά παιδί. Μου πέθανε. Βέβαια, τέτοια παιδιά καλό να ξεγράφονται. Ελάτε και μας προσμένουν. Δεν μας μένει άλλη μέρα το καιρό. Πού είναι η βάρκα, η βάρκα! Εκεί δα. Στη βάρκα. Πεθαίνει. κάτι στερισμένα. Απελπισία. Πώς είναι? Έπεσε σε βήθος, δεν σαλεύει. Ο άντρας της. Μόνος του γυριστεί ο Πάνος Στράτας, αδύνατο στάθηκε να το καταφέρει. Ο Πάνος Στράτας σε παραστέκεται στα πόδια της. Άλλαλος, σαν είναι αυτός ο φαρμακωμένος. Μήτε ο άντρας, μήτε ο πατέρας. Ο κόσμος και στο ψυχομαχητό της. Εκεί κόσμος. Όμως έτσι έπρεπε. Αν λείπαμε κι εμείς, χαλασμό στο κεφάλι μου. Ακόμα βουίζει η φωνή σου τα αυτιά μου καθούρα. Καλά δεν κατάλαβα πώς έγινε. Μήπως εγώ νύχτα που την πέρασα. Πες μας, κορίτσι, πώς βρέθηκες εσύ κοντά της εκείνη την ώρα που πρωτόπηξε τις φωνές? Κοιμόμουνα. Κι άξαφνα άκουσα την φωνή να μου φωνάζει. Ποθούλα, ποθούλα. Την άχτηκα κι ολόγυρά μου κοίταξα. Σαν όνειρο φαντάστηκα. Και να, πάλι η φωνή, αδυνατότερη και πιο σπαρακτική. Ποθούλα, ποθούλα. Σαν γνώριμη φωνή συλλογίζομαι. Και ήταν η φωνή της Τρισέβγαινης. Πετάχτηκα. Γίνομαι όπως κι όπως. Φτάνω εδώ. Τη βρίσκω την Τρισέβγαινη. Σαν να με πρόσμενε. Δεν ξαφνιάστηκε. Με φώναξε, ρωτάω. Όχι. Μας συλλογίστηκα. Κυρούλα μου. Κυρούλα μου. Τι έχεις? Έφυγε. Δεν ξανάρχεται. Τον έχασα. Με καταράστηκαν δικοί και ξένοι. Και άξαφνα ξέχασε πως βρισκόμουν κοντά της.
και σαν να κουβέντιαζε με τον εαυτό της. Λόγια κομμένα, δυσκολονόητα μισά. Και μυρωδιά δεν πήρες πως το είχε απόφαση να σκοτωθεί. Της κακομοίρας δεν μου πήγε το κακό στο νου. Στοχάστηκα πως τα καυγάδισε με τον άντρα της. Ο άντρας της που λες θα παρηγορηθεί. Αλλήμον σε αυτή που πάει έτσι άδικα. Τι φταίει ο άντρας της. Αυτή τα ήθελε και τα έπαθεν έτσι. Όχι, όχι. Ο άντρας της την έφταξε στο θάνατο. Σωστά μου λέει, φρέξη θέα. Σωστότερα το είπε η κυρία Καλή. Έρχονται κι άλλοι. Όλα ένα έρχονται από τις γειτονιές. Αφήνουν τις δουλειές τους. Κουβαλιέται η χώρα. Κι όλοι ρωτάνε για την Τρισέβγενη. Σιγά, σιγά. Άνθρωπος ψυχομαχάει. Τον ιστερνό αγώνα του δυσκολεύεται. Μη φωνάζετε. Τι θα πει ο νοικοκύρης. Νοικοκύρης δεν υπάρχει. Τι τον χρειάζεστε. Και πώς το πήρε το φαρμάκι. Πώς το πήρε. Και στάθηκε εδώ και αγνάντευε τη θάλασσα. Και όσο παίρνει η θάλασσα, δεν τα ξαναγυρίζει. Την άκουσα να λέει. Και μ' αγκάλιασε και μου είπε. Και τα λόγια της τα φύλαξα. Και ναι, προς ένα τα θυμάμαι. Όλες οι αγάπες μου, όχιεντρες μου γίνηκαν. Λάτρεψα τη μάνα μου. Ίσιο του άλλου κόσμου και μου γίνε όχιεντρα. Άναψε μέσα στο αίμα μου την έγνοια του κόσμου. Όχιεντρα κι ο κόσμος που έγινε και με πεθαίνει. Σε λάτρεψα και σένα, πατέρα. Και με καταράστηκες, όχιεντρα. Δε θες. Σ' αρνήθηκα. Για τον άλλον που τον ελάτρεψα. Είχες δίκιο να μου ρίξεις την κατάρα σου και το ανάθεμά σου. Κι έλεγε, κι η φωνή της δυνάμωνε, σαν να τον έβλεπα αγνάδια της στον άντρα της. Μ' έφαγε ο κόσμος, μ' έφαγε ο ίδιος μου εαυτός, μ' έφαγε η στεριά, μ' έφαγε η θάλασσα. Και πώς το πήρε. Πώς το πήρε το φαρμάκι. Και τέλος έγειρε και μου είπε, δεν μπορώ να σταθώ, θα κοιμηθώ. Έχει την έγνοια του σπιτιού. Και ευλόγησα τη σκέψη της τη φρόνιμη. Και μπήκε στην κρεβατοκάμαρα και κλείστηκε. Και 2 λεπτά δεν πέρασαν. Και άκουσα τον ανεκδίγητο το βόγκο. Και έτρεξα. Και την ύβρα κυλισμένη. Και παράπλευρα. Άδειο το φαρμάκι. Και σπάρασε. Και τράβλησε. Να κοιμηθώ. Να κοιμηθώ. Να κοιμηθώ. Καταραμένος τόπος. Αμαρτίες έχει να ξεπληρώσει. Δεν τον ελυπήθηκε ακόμα ο Θεός. Αλλιώτικα δεν θα βλέπαμε και αυτά που βλέπουμε. Αλήθεια, κουμπάρε. Θα φώτιζε ο Θεός την έρμη γυναίκα ετούτη και δεν θα έκανε στον άντρα της το μεγάλο το κακό. Το μεγάλο το κακό δεν είναι τούτο. Το μεγάλο το κακό είναι πως πρόφτασε η γυναίκα και φαρμακώθηκε προτού να φτάσει ο άντρας να τη δώσει το καλό το μάθημα με το μαχαίρι του. Τι λες. Λέω πως καθώς πάνε τα πράγματα δεν τραβάνε ίσα και δεν είναι δίκαια. Οι τέτοιες γυναίκες τόπο δεν έχουνε σε σπίτι και σε κόσμο. Μήτε σαν θυγατέρες, μήτε σαν γυναίκες. Δυο βήματα παρά και ψυχομαχά είναι κυρά και εσύ τη γλωσσοτρός. Τράβα την πραγμάτας, άνθρωπέ μου. Αφού έζησε τρελαίνοντας έναν κόσμο, κάνει τον κόσμο να αποτρελαθεί και με το θάνατό της ακόμα. Από άντρα έπρεπε να πεθάνει. Όχι έτσι. Πώς είναι. Στο ίδιο βήθος. Κώστα Μπουρνόβα, τράπου το σπίτι του Πέτρου Φλόρη. Συγκυλήσει με το πάντο σε έναν άνθρωπο δώρο που παραπαλεύει. Στην τραγάτη σου ξέματης από κόσμους. Πονετικός μας παρουσιάζεσαι και θεοφοβούμενος. Λένε οι γλώσσες οι κακές πως εσύ την συγκύλησες χειρότερα από μένα. Και εσύ τον κάλεσες τον άντρα της για να καμαρώσει το συγκύλισμα. Χιωμένος θα είσαι, πήγαινε έξω, ντροπή. Σόπα! Σόπα Μπουρνόβα! Σώπα και θα το μετανιώσεις. Μια γυναίκα είχε και την κράταγε στο λόγο και την πέθανε από το ξύλο και από την κακομεταχείριση. Τέτοιος είναι, τέτοια και τα λόγια του. Πάμε τράστα! Δεν είναι δικό σου το σπίτι! Μήτε δικό σας! Σας πονάει που μ' ακούτε, Ένας έχει το δικαίωμα να με διώξει από εδώ μέσα! Ο νοικοκύρης του σπιτιού! Κι αυτός δεν είναι εδώ! Η συνείδηση τον πρόσταξε να μην είναι εδώ! Έτσι πρόσταξε και τον πατέρα! Βγάλε τον έξω.
Αφήστε τον! Κάποιος πόνος βογκάει μέσα του πιο αληθινός και τον πόνο μερικών εδώ. Όνομα και μη χωριό. Δεν σου λείπει καρδιά Μπουρνόβα. Μάτια σου λείπουνε για να ειδείς και νους για να φωτίσει την καρδιά σου. Δεν πάει μπροστά ο κόσμος με το βιολί σου, Νίκαρε. Τα φτερά της νεράιδας δεν έπρεπε να κοπούν. Δικαίωμα δεν είχαμε να την αδεσουδέσουμε. Έπρεπε να την αφήσουμε να φάνει την ζωή της από σάκρη σάκρη. Κατά πώς το ήθελε. Ελεύθερη έπρεπε να μείνει. Η διαβολογυναίκα που θέλετε να μας την κάνετε νεράιδα και αγιοκόνισμα και θεοτόκο και θεό. Σας λέω πως πήρε το φαρμάκι γιατί έχασε το στοίχημα που είχε βαλμένο με το Βελζεβούλ. Μόλις ξεσκεπάστη κι άθελά της, ο δαίμονας την έκανε να σπαράξει τα ίδια στα σπλάχνα. Μια και καλή! Βάσου τέλος πάντων, μην ξεκουμπήσω από εδώ. Σιγά, σιγά, μίλησε. Είπε να τη φέρουμε στο λιακωτό. Αέρα θέλει, λέει. Φως. Έχετε γεια! Τράβα στο βουνό σου, Χριστιανέ! Κάντε τόπο. Κάντε τόπο, τη φέρνει στο λιακωτό. Αέρα, μάνα φωτιά μέσα μου το αίμα σου. Ο πατέρας δεν λυγίζει, δεν ξαναγυρίζει. Αγνό φαρμάκι, όχι σαν την αγάπη. Η αγάπη δεν είναι αγνή. Δεν είναι τρόφλο. Έσβησε. Θεέ μου. Κατάρα! Πού είναι η Δημήτρα, μυρολογίστρα. Τη σκότωσαν και τώρα μυρολόγια. Ποιος είναι άξιος να πει το μυρολόγιο της. Ήθελα να σου πάσει το βιολί μου για καιρό. Να μείνω ήσυχος. Φτιάχνοντας το τραγούδι της Εύγενης. Ήρθες. Αργά ήρθες. Είσαι μόνος σου. Αδειάστε μου το σπίτι. Αδειάστε μου το σπίτι, είπα! Όχι στράτα. Καλύτερο τρόπο. Πέτρα, φλόγα.
Είναι όμορφη η ζωή στο σχολείο. Έχει τη λάμψη της εφηβείας και τη μεστότητα της γνώσης, τα χρώματα του πολιτισμού και τη ζεστασιά της επικοινωνίας. Τούτη την ατμόσφαιρα χαρίσατε, αγαπημένα μου παιδιά, της πρώτης και δευτέρας τάξης στο λύκειό μας. Δεν περάσατε απλώς από τα θρανία των τάξεών σας. Αφήσατε τα ίχνη σας, σμιλεύοντας την προσφορά και μεταδίδοντας τη ζωντάνια μας μέσα από το θέατρο. Δημιουργήσατε με τις ιδέες και τις πράξεις σας, μας χαρίσατε υπερηφάνεια, αιμοδοτήσατε την πνευματική πορεία του σχολείου μας.